ευχαριστούμε. Καθίστε αδελφοί. Με τη χάρη του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού θα διαβάσουμε σήμερα από τη σελίδα 647. Είναι το βιβλίο Ισαΐα του προφήτη. Ισαΐας ο προφήτης, κεφάλαιο λάμδα Ζ και εδάφιο 9. Ισαΐας 37 κεφάλαιο, 37 κεφάλαιο και 9 εδάφιο. Με τη χάρη του Κυρίου μας. Ισαΐας, λάμδα Ζ, 37 κεφάλαιο και 9 εδάφιο. Και ο βασιλεύς ήκουσε να λέγουσι περιθυρακά του βασιλέως της Αιθιοπίας εξήλθε να σε πολεμήσει. Και ότε ήκουσε τούτο, απέστειλε πρέσβης προς τον Εζεκία λέγοντα: «Ούτω θέλετε η προς Εζεκίαν, το βασιλέα του Ιούδα λέγοντες. Ο Θεός επί των οποίων θαρείς, ας μη σε απατά λέγον, η Ιερουσαλήμ δεν θέλει παραδοθεί στη χείρα του βασιλέως της Ασσυρίας. Ιδούς οι ήκουσας, τι έκαμουν οι βασιλείς της Ασσυρίας, εις πάντα στους τόπους καταστρέφοντες αυτούς και εσύ θέλεις λυτρωθεί. Μήπως οι θεοί των εθνών ελύτρωσαν εκείνους τους οποίους οι πατέρες μου κατέστρεψαν, τη Γοζάν και τη Χαράν και τη Ρεσέφ και τους ιούς του Εδέν και τους Εντελασάρ. Πού ο βασιλεύς της Εμάθ και ο βασιλεύς της Αρφάρ και ο βασιλεύς της πόλεως Σεφαρουήμ, Ενά και Αβά?» Και λαβών ο Εζεκίας την επιστολή της χειρός των πρέσβεων, ανέγνωσεν αυτήν και ανέβηνε ο Εζεκίας εις τον οίκο του Κυρίου και εξετήληξεν αυτήν ενώπιον του Κυρίου. Και προσευχήθη στον Κύριον ο Εζεκίας λέγον: «Κύριε των δυνάμεων, Θεέ του Ισραήλ, ο καθήμενος επί των χερουβίμ, σύ αυτός είσαι ο Θεός, ο μόνος, πάντων των βασιλείων της γης. Σύ έκαμε στον ουρανό και την γη. Κλείνον, Κύριε, το ου σου και άκουσον. Άνοιξε, Κύριε, τους οφθαλμούς σου και ιδέ, και άκουσον πάντα στους λόγους τους εναχειρήν, ως της απέστειλεν τούτον για να ονειρήσει το ζώντα Θεό. Αληθώς, Κύριε, οι βασιλείς της Ασσυρίας ηρήμωσαν πάντα τα έθνη και τους τόπους αυτών, και έριψαν εις το πύρ τους θεούς αυτών, διότι δεν ήσαν θεοί, αλλά έργων χειρών ανθρώπων, ξύλα και λίθη, δια τούτο κατέστρεψαν αυτούς. Τώρα λοιπόν, Κύριε Θεέ ημών, σώσον ημάς εκ της χειρός αυτού, δια να γνωρίσουσιν πάντα τα βασίλεια της γης, ότι εσύ είσαι ο Κύριος, ο μόνος». Τότε απέστειλε Ισαΐας, ο ιός του Αμώς, προς Εζεκίαν λέγον: «Ούτω λέγει Κύριος ο Θεός του Ισραήλ. Ήκουσα όσα προσευχήθησης εμέ κατά του Σεναχηρίμ, βασιλέως της Ασσυρίας. Ούτως είναι ο λόγος τον οποίο ο Κύριος εγάλισε περί αυτού. Σε κατεφρόνησε, σε έπαιξε, η Παρθένος, η θυγάτη της Ιών, ο πίσω σου έσυσε κεφαλή, η θυγάτη της Ιερουσαλήμ. Τι να ονείρισας και ευλασφήμισας, και κατά τίνος ύψωσαν φωνήν και σήκωσας υψηλά τους οφθαλμούς σου, κατά του Άγιου του Ισραήλ. Τον Κύριο ονείδησας δια των δούλων του και είπας: «Με το πλήθος των αμαξών μου ανέβαινε εγώ εις το ύψος των ωραίων εις τα πλευρά του Λιβάνου. Και θέλω κόψει τα υψηλά σκεύους αυτών, τα εκλεκτάς ελάτους αυτού. Και θέλω εισέλθει στο ύψος των άκρων αυτού, εις το δάσος του καρμίλου αυτού. Εγώ ανέσκαψα και έπιον ύδατα, και με το ίχνος των ποδών μου εξήρανα πάντα στους ποταμούς των πολιορκουμένων. Μη δεν ήκουσας ότι εγώ έκαμον τούτο παλαιόθεν και από ημερών αρχαίων εμβουλεύτην αυτό. Τώρα δε εξετέλεσα τούτο, ώστε να είσαι δια να καταστρέφεις πόλεις οχυρωμένας εις ερειπίων ορούς. Δια τούτο οι κάτοικοι αυτών ήσαν μικράς δυνάμεως. Ετρώμαξαν και κατησχύνθησαν. Ήσαν όσο χόρτος του αγρού και όσοι χλώροι, όσο χόρτος των δωμάτων και όσο σύτος ο καιόμενος πριν καλαμώσει. Πλην εγώ εξεύρω την κατοικία σου και την έξοδόν σου και την είσοδόν σου και την κατεμού λύσαν σου. Επειδή η κατεμού λύσαν σου και η αλαζονία σου ανέβησαν εις τα ότα μου, δια τούτο θέλω βάλει τον κρίκον μου εις τους μικτήρας σου και το χαλινόν μου εις τα χείλη σου, και θέλω σε επιστρέψει δια της οδού διείς ήλτες. Και τούτο θέλει είστε εις έτος σημείων. Το έτος τούτο θέλετε φάγει ότι είναι αυτοφιές, και το δεύτερο έτος ότι εκφύεται από του αυτού, το δε τρίτον έτος εξπήρατε και θερήσατε και φυτεύσατε αμπελώνας και φάγατε των καρπών αυτών.
Και το υπόλοιπο εκ του οίκου του Ιούδα, το διασωθέν θέλει ριζώσει πάλι υποκάτωθεν και θέλει δώσει επάνω καρπούς. Διότι εξ Ιερουσαλήμ θέλει εξέλθει το υπόλοιπο και εκ του όρους Ιών το διασωθέν. Ο ζήλος του Κυρίου των δυνάμεων θέλει εκτελέσει τούτο. Όθεν ούτω λέγει Κύριος περί του βασιλέως της Ασσυρίας. Δεν θέλει εισέλθει στην πόλη ταύτην, ουδέ θέλει το ξεύσει εκεί βέλος, ουδέ θέλει προβάλλει κατά αυτής ασπίδας, ουδέ θέλει ψώσει εναντίον αυτής πρόχωμα. Δια της οδούς διεισήλθε, δια αυτής θέλει επιστρέψει και εις την πόλη ταύτην δεν θέλει εισέλθει, λέγει Κύριος. Διότι θέλω υπερασπιστεί την πόλη ταύτην, ώστε να σώσω αυτήν, ένε και νεμού και ένε και του δούλου μου Δαβίδ. Τότε εξήλθεν ο άγγελος του Κυρίου και πάταξεν το στρατοπέδο των Ασσυρίων 185.000 άνδρας. Και όταν εξεγέρθησαν το πρωί, ηδούησαν πάντες σώματα νεκρά. Και σηκώθηκε και έφυγε και επέστρεψε σε Σεναχηρίμ βασιλεύς της Ασσυρίας και κατόχησε εν Νινεβή. Και ενώ προσεκίνει εν το οίκο Νισρόκ του Θεού αυτού, Αδραμελέχ και Σαβασάρ, ή αυτού επάταξαν αυτόν εν μαχαίρα, αυτή δε έφυγον εις την γη της Αρμενίας, ευασίλευσε δε ανταυτού, εσαραδόν ο Υιός αυτού. Αμήν. Ο Εζεκίας, αδελφοί, ο βασιλιάς του Ισραήλ, δέχεται επίθεση από ένα στρατό, ο οποίος εκείνη την περίοδο θεωρείται ότι είναι υπερδύναμη. Δεν υπήρχε κανείς που να μπορέσει να εξαλωθρεύσει τους Ασσύριους. Πολύ μεγάλη δύναμη, αδελφοί. Όπου πήγαιναν οι Ασσύριοι, έσπερναν την καταστροφή, το θάνατο και όλοι φοβόντουσαν το στρατό των Ασσυρίων. Ο Ισραήλ, σαν χώρα, ήταν πάρα πολύ μικρή. Σε σχέση με τους Ασσύριους, ο στρατός τους ήταν πάρα πολύ μικρός. Και έφτασε η ώρα λοιπόν που οι Ασσύριοι επρόκειτο να χτυπήσουν το λαό Ισραήλ. Και βεβαίως, αδελφοί, όταν ο διάβολος, ο εχθρός, θέλει κάποιον να τον εξολοθρεύσει, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι οι απειλές. Και σήμερα, αδελφοί, ο Κύριος θέλει να μας μιλήσει για τις απειλές. Γιατί στη ζωή μας σαν χριστιανοί, πολλές φορές, όχι μία, πολλές φορές θα έχουμε απειλές για το όνομα του Κυρίου. Και οι απειλές φυσικά ποικίλουν. Είναι πάρα πολλές. Μπορώ να έχω απειλές προσωπικές, μπορώ να έχω απειλές οικογενειακές, μπορεί να υπάρχουν όμως και απειλές εκκλησιαστικές. Δεν ήταν λίγες οι φορές που εκδόθηκαν απειλές εναντίον της Εκκλησίας και που όμως αυτοί δεν ευωδόθηκαν. Για παράδειγμα, θα σας πω την εποχή της δικτατορίας στην Αθήνα. Ένα πρωί πήγαν οι αδελφοί στην Εκκλησία και είχαν κολλήσει από την κυβέρνηση ένα χαρτί στην πόρτα που έλεγε ότι τώρα απαγορεύεται να συνεχίσετε να λειτουργείτε σαν Εκκλησία. Γιατί αν συνεχίσετε, θα έρθουν και θα σας συλλάβουν όλους. Και τότε οι αδελφοί διαβάσαν το χαρτί μέσα στην Εκκλησία και είπανε, αδελφοί, εμείς δεν θα σταματήσουμε να λειτουργούμε σαν Εκκλησία. Και όποιος θέλει, ας έρθει. Και πραγματικά, αδελφοί, η Εκκλησία δεν σταμάτησε ούτε μία μέρα και κανείς ποτέ δεν πήγε να τους κάνει κακό. Εδώ λοιπόν ο Εζεκίας βρίσκεται βασιλιάς του λαού Ισραήλ, του λαού του οποίου Θεός ήταν ο Κύριος των δυνάμεων, και όταν πήρε την επιστολή του σε Σεναχηρίμ, ο Εζεκίας δεν ήξερε να κάνει τίποτα άλλο. Δεν φώναξε τους στρατηγούς του και το στρατό του να κάνουν συμβούλιο, παρά έκανε μια κίνηση, αδελφή, η οποία πιστεύω ότι είναι μοναδική. Πήρε αυτή την επιστολή και πήγε στον οίκο του Κυρίου. Μπήκε στον οίκο του Κυρίου, έκλεισε την πόρτα, άνοιξε την επιστολή
Και τι ωραία λόγια. Λέει, Κύριε των δυνάμεων, κοίταξε αυτή την επιστολή που πήραμε. Την άνοιξε αυτή την επιστολή μπροστά στον Κύριο. Και άρχισε να προσεύχεται στο Θεό. Λέγοντας, Κύριε, αυτοί εδώ οι άνθρωποι δεν απειλούν το λαό σου. Γιατί όποιος απειλεί το λαό σου, απειλεί εσένα, Κύριε. Και στην πραγματικότητα, αδελφοί, αυτό ισχύει. Όποιος σε απειλεί για το όνομα του Κυρίου, δεν απειλεί εσένα, απειλεί τον Κύριο. Πρέπει, αδελφοί, να εννοήσουμε και να πιστέψουμε ότι είμαστε σώμα Χριστού. Όποιος απειλεί το σώμα του Χριστού, απειλεί τον Κύριο. Όποιος μιλεί εναντίον σου για το όνομα του Χριστού, μιλάει εναντίον στον Κύριο. Και τι ωραία, αδελφοί, ο Εζεκίας πηγαίνει και του λέει, Κύριε, κοίταξε ότι αυτός ο παντοδύναμος λαός, οι Ασσύριοι, οι οποίοι έχουν καταστρέψει όλα τα βασίλεια γύρω, δεν έχουν αφήσει ούτε μία πόλη όρθια, κατέστρεψαν βασιλιάδες, κατέστρεψαν λαό, κόσμο, πόλεις. Δεν μείνει τίποτα όρθιο μετά το πέρασμα των Ασσύριων. Και τώρα, Κύριε, έφτασε η σειρά μας. Όμως, μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που λέει αδελφοί ο Εζεκίας. Αληθώς, Κύριε, οι βασιλείς της Ασσυρίας ερήμωσαν πάντα τα έθνη και τους τόπους αυτών και έριψαν εις το πυρ τους θεούς αυτών, διότι δεν ήσαν θεοί, αλλά έργο χειρών ανθρώπων, ξύλα και πέτρες. Γιατί πιο πριν ο βασιλιάς της Ασσυρίας, διαμέσου του στρατηγού του Ραυσάκη, έλεγε, μην νομίζεις, βασιλιά Εζεκία, ότι ο Θεός σου θα σε σώσει. Ποιος Θεός σου και τι είναι αυτά που μας λες? Εδώ πέρα όλοι αυτοί οι θεοί στις άλλες πόλεις καταστραφήκαν. Δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Και βλασφήμισε, αδελφοί, ο Ραυσάκης και ο Σεναχηρή το όνομα του Κυρίου των Δυνάμεων. Γι' αυτό, αδελφοί αγαπητοί, είναι πάρα πολύ σοβαρό. Όλη μας η ζωή να είναι στο θέλημα του Θεού. Εάν η ζωή μας βρίσκεται στο θέλημα του Θεού, τότε κάθε απειλή εναντίον μας είναι απειλή στον Κύριο. Λέει ο Λόγος του Θεού, όποιος πειράζει έναν από εσάς, είναι σαν να πειράζει την κόρη του οφθαλμού. Γι' αυτό, αδελφοί, να είμαστε πάντοτε στο θέλημα του Θεού. Ο Εζεκίας αυτή την περίοδο είναι μέσα στην παρουσία του Θεού. Και επειδή είναι μέσα στην παρουσία του Θεού, έχει αυτή την παρησία για να μπει μέσα στον οίκο του Κυρίου και να διαβάσει στον Κύριο την επιστολή. Ξέρετε, αδελφοί, ευαρεστείτε ο Θεός όταν πηγαίνουμε μπροστά Του τις δυσκολίες μας. Ευαρεστείτε ο Θεός. Το θέλει ο Θεός. Το θέλει να Του μεταβιβάζεις τα βάρη σου. Το θέλει να Του μεταβιβάζεις τους προβληματισμούς σου. Το θέλει να πηγαίνεις και να Του λες, Κύριε, έχω ζητήματα. Έχω προβλήματα. Κύριε, κοίτα. Κοίταξε. Προσέξτε με τι ταπείνωση πήγε ο Εζεκίας, αδελφοί. Δεν πήγε ο Εζεκίας εκείνη την ώρα σαν βασιλιάς και να του πει, Κύριε, με έκανες βασιλιά, αλλά ήρθε η καταστροφή μου. Δεν πήγε έτσι. Αλλά πήγε με ταπείνωση. Και πήγε και είπε, Κύριε, κοίταξε. Κοίτα. Και του δείχνει του Κυρίου την απειλή. Αδελφοί, όταν ο άνθρωπος πηγαίνει ενώπιον του Θεού με αυτό το πνεύμα, ο Κύριος αμέσως θα δώσει την απάντηση. Και αμέσως, αδελφοί, ξεσηκώνει τον Ισαΐα τον προφήτη.
Και ξεσηκώθηκε ο Ισαΐας και του λέει ο Κύριος: όσα προσευχήθηκες σε μένα κατά του Σεναχηρίμ, ούτω λέγει Κύριος ο Θεός. Αδελφοί, προσέξτε την αμεσότητα. Πόσο γρήγορα δεν περιμένει ο Θεός, αδελφοί. Ο Θεός όταν πηγαίνεις και του λες: Κύριε, έχω αυτό το πρόβλημα και με καταδιώκουν για το όνομά σου, αδελφοί, ταράζεται ο ουρανός. Ταράζεται ο ουρανός. Και αμέσως, αδελφοί, ο Κύριος στέλνει το Λόγο Του. Να θυμάστε, αδελφοί, και να θυμόμαστε πάντοτε. Όταν ζητάς από τον Κύριο, να προσεύχεσαι ο Κύριος ο Θεός να αποστείλει το Λόγο. Κύριε, στείλε το Λόγο Σου. Τα πάντα, αδελφοί, έγιναν δια του Λόγου. Τα πάντα έγιναν δια του Λόγου. Τίποτα δεν υπάρχει το οποίο να έγινε από μόνο του. Όλα γίνονται δια του Λόγου. Και εδώ πέρα, αδελφοί, αμέσως ξεσηκώνεται ο Θεός και λέει προς το Σεναχηρίμ: ποιον ονείδησες, 23 εδάφιο, ποιον εσβελασφήμισες και κατά τίνος ύψωσας τη φωνή σου και σήκωσες ψηλά του οσοφθαλμού σου? Μάθε ότι κατά του Αγίου του Ισραήλ, γιατί όποιος, αδελφοί, απευθύνεται με λόγους βλάσφημους προς το λαό του Θεού, αυτομάτως η βλασφήμια και ο κακός λόγος πάει ενώπιον του Κυρίου. Γι' αυτό, αδελφοί μου αγαπητοί, να προσέχουμε τη ζωή μας. Να προσέχουμε τη ζωή μας. Γιατί όταν είμαστε ενωμένοι με το θέλημα του Θεού, τότε ο Κύριος θα είναι ο υπερασπιστής μας. Και αν ο Κύριος σε υπερασπίζεται, τότε ποιος μπορεί να είναι εναντίον σου? Ποιος μπορεί να σταθεί? Γιατί ο Θεός, ο δικός μας, αδελφοί, ο δικός μας Θεός δεν είναι μια εικόνα. Ο δικός μας ο Θεός δεν είναι ένα άγαλμα. Ο δικός μας ο Θεός δεν είναι μια φωτογραφία ενός παππού με λευκά γένια. Αλλά ο δικός μας ο Θεός, αδελφοί, είναι πνεύμα και αποστέλει το Λόγο Του που είναι ο Ιησούς Χριστός. Και τι ωραία! Ξαφνικά, αδελφοί, εκεί που λέει ο Λόγος του Θεού για το Σεναχηρίμ, και εκεί που λέει ότι ξέρω τη λύσα σου, ότι θέλεις να με καταφάγεις, και λέει, και που νομίζεις ότι μπορείς να καταστρέψεις τα πάντα, και ενώ λέει όλα αυτά κατά του Σεναχηρίμ, μετά ο Θεός, αδελφοί, τι ωραία, αρχίζει τις υποσχέσεις του στο λαό Ισραήλ. Και λέει στο λαό Ισραήλ: το έτος τούτου θα φάγετε ό,τι είναι αυτοφυές. Το δεύτερο θα φάγετε ό,τι εκφύεται από του ιδίου. Και το τρίτο έτος σπήρατε και θερήσατε. Αμπελώνας και φάγετε από τον καρπόν αυτόν. Όχι μόνο δεν θα πάθετε τίποτα από αυτόν τον Σεναχηρίμ που υψώθηκε εναντίον μου, αλλά αντιθέτως μάλιστα, εγώ θα σας ευλογήσω. Όχι μόνο δεν περνάνε οι απειλές στον Κύριο των δυνάμεων, αλλά ο Θεός τον οποίο πιστεύεις, μέσα από τις απειλές
θα σου δώσει την ευλογία του. Μέσα από τη δυσκολία θα έρθει η ευλογία. Μέσα από την καταδίωξη που κάνει ο διάβολος, αδελφοί, στα παιδιά του Θεού, έρχεται η ευλογία του Θεού. Μη φοβάσαι όταν μιλάει εναντίον σου, γιατί εκεί θα σε ευλογεί ο Θεός. Μη φοβάσαι όταν στρέφονται εναντίον σου και βλέπεις μπροστά σου τις χιλιάδες των στρατευμάτων των Ασσυρίων, γιατί μέσα από σένα θα βγει ο Λόγος του Θεού. Και ο Λόγος του Θεού θα νικήσει τα στρατεύματα των Ασσυρίων. Και ο Λόγος του Θεού θα σε ευλογήσει και θα σε υψώσει και θα σε στηρίξει και θα σε ενδυναμώσει και όλοι θα βλέπουν την ευλογία του Θεού στη ζωή σου. Αδερφοί, αυτή είναι η ζωή του χριστιανού. Η ζωή του χριστιανού είναι μέσα στη δυσκολία. Κανείς δεν υποσχέθηκε ποτέ στο λαό Ισραήλ ότι πάντα θα είσαι χαρούμενος, πάντα θα είσαι ευλογημένος, πάντα θα περάσεις από δυσκολίες, θα περάσεις από θλίψη, θα περάσεις από ταπείνωση, θα περάσεις από όλες τις καταστάσεις. Αλλά μέσα από αυτές τις καταστάσεις θα φαίνεται δυνατό το χέρι του Θεού στη ζωή σου. Γιατί? Διότι εξ Ιερουσαλήμ θέλει εξέλθει το υπόλοιπο και εκ του όρους Σιών το διασωθένει. Γιατί στο λαό Ισραήλ, αδερφοί, υπάρχουν οι επαγγελίες. Στο λαό Ισραήλ υπάρχουν οι υποσχέσεις. Αν έχεις πάρει υποσχέσεις από τον Θεό, μη φοβάσαι τις απειλές του διαβόλου. Μη φοβάσαι τις δυσκολίες που μπορείς να περνάς. Γιατί πρέπει ο Θεός να εκτελέσει τις υποσχέσεις του. Πρέπει ο Θεός μέσα από σένα να εκπληρώσει το λόγο του. Γι' αυτό μη φοβάσαι. Μην κλονίζεσαι. Μα Κύριε, δεν βλέπεις? Βλέπει ο Θεός. Βλέπει ο Θεός. Ο Θεός βλέπει πολύ καλύτερα από ό,τι βλέπεις εσύ. Εσύ βλέπεις Ασσύριους. Ο Θεός βλέπει υποσχέσεις. Εσύ βλέπεις απειλές. Ο Θεός βλέπει ευλογία. Εσύ βλέπεις την καταστροφή που αφήνει ο λαός των Ασσυρίων. Ο Θεός βλέπει την ευλογία που αφήνει το πέρασμα του Λόγου του Θεού μέσα από τη ζωή σου. Και ο ζήλος του Κυρίου των δυνάμεων θέλει εκτελέσει τούτο. Αδελφοί, ο ζήλος του Θεού είναι η ευλογία η δική σου. Ο Θεός έχει υποσχεθεί να ευλογήσει το λαό του. Και θα το κάνει, αδελφοί. Αρκεί τι? Ο λαός να μένει ταπεινός και να περιμένει την ευλογία του Θεού. Όταν ο λαός Ισραήλ περηφανευόταν, ερχόταν η καταστροφή και η αιχμαλωσία. Όταν ο λαός Ισραήλ ήταν ταπεινός, ο Θεός τον ευλογούσε και τον ύψωνε. Αλλά όταν υπερηφανευόταν, έπεφτε. Και αυτό, αδελφοί, να ξέρετε και να το ξέρουμε πάντοτε στη ζωή μας. Πάντοτε θα ισχύει. Μιλούσα με έναν αδελφό, ο οποίος είχε ζήσει την ευλογία της Εκκλησίας από πολλά χρόνια. Όσο μου λέει, αδελφέ, ήμασταν ταπεινοί, ο Κύριος μας ευλογούσε ακόμα και στα λάθη μας. Ακόμα και όταν δεν ξέραμε τι να κάνουμε, ο Θεός μας ευλογούσε. Όταν όμως υπερηφανευτήκαμε, ο Θεός απομάκρυνε τη χάρη του. Όταν είσαι ταπεινός, μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι ούτε καν τα λάθη σου, γιατί ο Θεός θα τα φέρει σε ευλογία.
Όταν όμως μπαίνει περηφάνεια στη ζωή μας, τότε τίποτα δεν θα ευωδομεί. Όταν λέμε τίποτα εννοούμε το πνευματικό. Το θέμα, αδελφοί, είναι να κρατάμε την ταπείνωση που θέλει ο Θεός στη ζωή μας. Όταν αρχίζουμε και λέμε εμείς, εγώ τα έκανα όλα, καταστροφή. Όταν λέμε εμείς τα κάναμε όλα, εμείς έχουμε το ένα και εμείς έχουμε το άλλο, και καταστροφή. Όταν όμως πούμε, αδελφοί, ο Κύριος τα έκανε όλα, και όχι μόνο το λέμε, αλλά το ζούμε και το πιστεύουμε και κατοικεί βαθιά μέσα στην καρδιά μας ότι ο ζήλος του Κυρίου των δυνάμεων θα εκτελέσει τούτο. Γιατί ο Εζεκίας ξέρει ότι από μόνος του δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Αδελφοί, ό,τι και αν συμβαίνει στη ζωή μας, ο ζήλος του Κυρίου των δυνάμεων θα το εκτελεί. Δεν θα το εκτελούμε εμείς, γιατί εμείς δεν μπορούμε. Η δύναμή μας, λέει ο Λόγος του Θεού, είναι στα λουδίνια μας. Αν κάποιος μας κλείσει τη μύτη για 5 λεπτά, τελειώσαμε. Σάρκα είμαστε, αδελφοί. Είμαστε σάρκινοι. Ξέρετε τι είμαστε? Ανθρωπάκια. Είχε ανέβει μια φορά ένας αδελφός και κάνει την ομολογία του και πόσο μου άρεσε. Λέει, αδελφοί, εγώ, λέει, πάντοτε σε όλη μου τη ζωή, ξέρετε τι ήμουνα? Ένα ανθρωπάκι. Μικρούλης. Και πράγματι ήταν και κοντούλης εκεί. 1,50 ήταν ο αδελφός. Ίσα ίσα που φαινόταν από τον άγωνα. Πάντοτε εγώ, αδελφοί μου, ένα ανθρωπάκι. Όμως και εμένα με διάλεξε ο Χριστός. Και τι ωραία ομολογία, αδελφοί. Τι ταπεινή καρδιά. Και τον έβλεπα εκεί που ερχόταν καμιά φορά εκεί στην Κηφισιά, έτσι απλός μικρούλης. Είχε φτάσει καμιά 80 χρονών και δεν είχε αλλάξει καθόλου. Όποτε τον έβλεπες και του μίλαγες, δόξα στον Κύριο, αδελφέ. Δόξα στον Κύριο. Και εμείς, αδελφοί, είτε είμαστε ένα 80, είτε είμαστε ένα 90, είτε είμαστε 2 μέτρα, ανθρωπάκια είμαστε. Ανθρωπάκια είμαστε. Μικροί και ασήμαντοι. Όλα στη ζωή μας, αδελφοί μου αγαπητοί, τα εκτελεί ο ζήλος του Κυρίου. Ο ζήλος του Κυρίου. Και τι λέει ο Λόγος του Θεού? Και εξήλθε ο άγγελος του Κυρίου. Όταν εκτελεί ο ζήλος του Κυρίου, αδελφοί, τότε η μάχη ημών δεν είναι μάχη σαρκός και αίματος, αλλά είναι μάχη πνευματική. Και τι χρειάζεται για να νικηθεί ο στρατός των Ασσυρίων? Ξέρετε τι χρειάζεται? Ένας άγγελος. Ένας. Δεν λέει ο Λόγος του Θεού ότι εξήλθαν 180.000 άγγελοι. Ένας. Ένας άγγελος. Και επάταξε εν το στρατοπέδο των Ασσυρίων 185.000. Ένας άγγελος. Φανταστείτε, αδελφοί, ότι έχουμε υπερασπιστές μας όλο τον ουρανό. Αν ένας άγγελος μέσα σε μία νύχτα μπόρεσε και πάταξε 185.000, φανταστείτε, αδελφοί, ότι όλος ο ουρανός είναι με θυμόνι. Αν έχεις όλο τον ουρανό μαζί σου, όχι μόνο μη φοβάσαι, όχι μόνο μη τρέμεις, αλλά ο Λόγος του Κυρίου λέγει σήμερα το πρωί, έχε πίστη. Έχε πίστη